Μόλις φύγαμε από την πλατεία των Ηρώων εδώ στο Ιτακουρουμπί στην Παραγουάη και ήθελα να πω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό που έγινε μόλις. Συναντήσαμε τον Κρίστοφερ, ο οποίος είναι στο Peace Corps, δηλαδή κατά μία έννοια στους ειρηνοποιούς τέλος πάντων της Αμερικής, οι οποίοι πηγαίνουν σε άλλες χώρες και τους πληρώνει η οργάνωση αυτή, η οποία είναι μια φιλανθρωπική, μια μη κερδοσκοπική οργάνωση, δεν είμαι σίγουρος πώς λειτουργεί, θα το ψάξουμε. Αλλά τους πληρώνει τη διαμονή τους, τους πληρώνει βασικό μισθό ουσιαστικά για να μπορέσουν να τα βγάλουν πέρα με τη διαμονή και τα φαγητά τους. Ρεύμα, νερό, νίκιο και όλα είναι μέσα, τα πληρώνει. Λέει οριακά τι βγάζεις, ας πούμε, αλλά το σχέδιο είναι να μείνεις κάπου για 2 χρόνια, να μπορέσεις να βοηθήσεις την ντόπια κοινωνία, να ενσωματωθείς και να μπορέσεις να προσφέρεις κάτι πριν φύγεις για να πας για το επόμενο project, για το επόμενο, ας πούμε, συμβόλαιο, δεν ξέρω πώς το ονομάζουν, για την επόμενη αποστολή σου σε μια νέα χώρα. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Κρίστοφερ. Πολύ ενδιαφέρον άτομο. Θα μιλήσουμε αργότερα μαζί του, γιατί μένει στο μέρος που σκοπεύουμε να πάμε να μείνουμε σήμερα. Μένει ως εθελοντής. Βοηθάει με τα φυτά, με την προώθηση του έργου τους κλπ. Θα μας τα πει λίγο καλύτερα όταν πάμε να μείνουμε εκεί. Αλλά τον γνωρίσαμε λόγω του ότι εμείς θέλουμε να πάμε τώρα σε μια καμπάνια να μείνουμε. Ναι. Έτσι, μέσα σε μια καλύβα, έτσι. Μέσα στο, ας πούμε, δάσος, μέσα στη φύση. Και ο Ουρμπάνο, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης, έχει ως εθελοντή τον Χριστόφορο. Και μας λέει: πηγαίνετε να μιλήσετε μαζί του, γιατί εγώ δεν έχω έρθει ακόμα στο Ιτακουρουμπί, να σας πει που πρέπει να πάτε, τι πρέπει να κάνετε. Και έτσι τον γνωρίσαμε. Ο οποίος ήταν εδώ και πουλούσε τα προϊόντα του Ουρμπάνο και τα προϊόντα που φτιάχνει ο ίδιος σε αυτό το παζάρι που γίνεται εδώ στην πλατεία. Ναι, επίσης παράλληλα να πούμε ότι γνωρίσαμε και ένα ζευγάρι που πουλούσε donuts. Φλάβιο και Ανδρέα. Ο Φλάβιο και η Ανδρέα που έχουν μια δική τους επιχείρηση. Ο Φλάβιο είναι 19 ετών και η Ανδρέα είναι 18, κάπου εκεί. Μας είπε ότι άνοιξε την επιχείρηση εδώ και 1 χρόνο μόνος του. Αυτός την άρχισε. Λέμε, τι είναι, οικογενειακή επιχείρηση? Λέει, όχι, εγώ την άνοιξα. Μου έκανε εντύπωση. Θέλω να μάθω λίγο παραπάνω σχετικά με αυτή τη διαδικασία. Πώς έφτασε ένας άνθρωπος 19 ετών να έχει ανοίξει τη δική του επιχείρηση με χάμπουργκερ και τώρα σιγά σιγά επεκτείνονται. Με τα donuts. Χάμπουργκερ και τώρα επεκτείνονται στα donuts. Τα χάμπουργκερ τα είχαν ήδη για 1 χρόνο. Μας είδαν εκεί στο παζάρι και μας είπαν: παιδιά, μισό λεπτάκι. Να σας δώσουμε donuts. Λέμε: δεν τρώμε donuts, αλλά τέλος πάντων φαίνονται πολύ νόστιμα. Πεινούσαμε κιόλας και τα χλαπακιάσαμε. Εντάξει, τσακίσαμε 6 μικρά donut. Από 3. Τέλος πάντων, μας λένε όμως, λέει, παιδιά, το βράδυ θα σας στείλουμε και τα χάμπουργκερ μας να τα δοκιμάσετε δωρεάν. Λέμε, σας παρακαλούμε, όχι να σας πληρώσουμε, όχι. Και για τα donuts πρέπει να σας πληρώσουμε, γιατί αρχίζεται μια νέα προσπάθεια. Λέει όχι. Λοιπόν, προφανώς κάνουν πολύ ενδιαφέρουσα προσέγγιση αυτή τη στιγμή. Προσπαθούν να κάνουν marketing, κερνάνε, ας πούμε, ανθρώπους τα donuts και τα χάμπουργκερ για να βγει το όνομα, ας πούμε, προς τα έξω. Είναι έξυπνη προσέγγιση και μάλιστα κάποιος μας έλεγε τις προάλλες ότι κάπως έτσι έπιασε πολύ καλά και η Bolt εδώ στην Παραγουάη, η εταιρεία αυτή που είναι ανταγωνίστρια της Uber. Όταν ήρθε η Bolt εδώ τα πρώτα 2 χρόνια ήταν χωρίς προμήθειες, ήταν χωρίς κομισιόνες, μας το είπε έτσι ένας οδηγός της Bolt. Και γι' αυτό όλοι πήγαν στην Bolt, γιατί δεν τους έπαιρνε χρήματα. Και απλώς σύνδεε το πελάτη με τον οδηγό. Έτσι έπιασε καλά, γιατί όλοι οι οδηγοί πήγαν στην Bolt. Και μετά από τα πρώτα 2 χρόνια έβαλε και τις προμήθειες. Και τώρα η Bolt είναι η νούμερο 1 εταιρεία εδώ πέρα. Ενώ η Uber δεν πάει πολύ καλά. Δεν υπάρχουν αρκετοί οδηγοί. Δεν έχει κάνει καλή συμφωνία, ας πούμε, καλό marketing εδώ η Uber. Εξακολουθεί όμως να έχει καλύτερη προμήθεια από την Uber η Bolt. Ναι, η Bolt έχει και καλύτερη προμήθεια, αλλά και ήταν ούτως ή άλλως πολύ πιο ευρέως διαδεδομένη χάρη σε αυτό το κόλπο που είχε κάνει αρχικά. Οπότε βλέπουμε ότι όταν κάποιος έχει λίγο περισσότερο επιχειρηματικό μυαλό, οποιαδήποτε και είναι η ηλικία του, από ό,τι βλέπουμε με τον Φλάβιο εδώ πέρα που άρχισε την επιχείρησή του, μπορεί να τα καταφέρει. Ενδιαφέρον το ότι έχουμε φτάσει σε ένα μέρος το οποίο δεν γνωρίζαμε καθόλου, το Ιτακουρουμπί. Είναι ένα μέρος το οποίο στην πραγματικότητα είναι ένα μικρό χωριό, έτσι, ο πληθυσμός είναι πολύ χαμηλός, αλλά έχουμε πάρα πολύ φύση. Θα πάμε να την εξερευνήσουμε περισσότερο σήμερα. Έχουμε ποτάμι, έχουμε δάσος, ντόπια προϊόντα κλπ. Μείνετε συντονισμένοι, πάμε να εξερευνήσουμε ένα νέο μέρος το οποίο μας έχει πραγματικά ενθουσιάσει. Και το αστείο είναι ότι θα είχαμε φύγει ήδη, θα βρισκόμασταν στην Ουρουγουάη. Ναι, κατά τύχη βρισκόμαστε εδώ, γιατί έγινε ένα μπέρδεμα με το μεταφραστή που ήθελε να μας μεταφράσει τα έγγραφα από την Παραγουάη, από τα ελληνικά, συγγνώμη, στα ισπανικά. Αλλά αυτά θα πούμε σε ένα άλλο βίντεο καλύτερα. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, το αφήνουμε αυτό, αλλά είχαμε μια αναποδιά η οποία τελικά όμως μας βγήκε σε καλό. Μας στο Ιτακουρουμπί και έχει κάποιες ωραίες καμπάνιες και κλάμπινγκ και διάφορα μέρη να μείνεις λίγο πιο μακριά από εδώ, από το Ιτακουρουμπί, περίπου μισή ώρα με το μισή ώρα, ναι.
Δεν θα πάμε εμείς να μείνουμε σε αυτά τα μέρη αυτή τη φορά, αλλά ήταν πολύ όμορφα. Είναι ένας κόσμος εδώ που περιμένει να ανακαλυφθεί για όποιον ενδιαφέρεται να έρθει να βρει πράγματα τα οποία τώρα ξεκινάνε. Η Παραγουάη είναι μια χώρα πολύ ανερχόμενη, πολύ ανεκμετάλλευτη, αν θέλετε, από άποψη των πόρων που έχουν οι ίδιοι άνθρωποι, από την άποψη των σπιτιών που έχουν, τα οποία σιγά σιγά περνάνε στην Airbnb, στην Booking και αρχίζουν να προσκαλούν ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Έρχονται πολλοί άνθρωποι από το εξωτερικό, Ρώσοι, Αμερικανοί, επενδυτές και αρχίζουν να επενδύουν σε ένα μέρος το οποίο είναι πολύ πρόσφορο έδαφος για επενδυτική δραστηριότητα. Μια κυβέρνηση η οποία είναι πολύ φιλική και φιλοξενεί πολλούς ανθρώπους πολύ εύκολα. Αν θέλει κάποιος να έρθει να γίνει κάτοικος στην Παραγουάη, είναι πραγματικά πανεύκολο. Θα μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό σε ένα βίντεο τις επόμενες μέρες. Προς το παρόν σας αφήνουμε. Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε την νέα μας διαμονή για σήμερα. Δείξε και τη θέα. Πάμε λοιπόν, περπατάμε εδώ βλέποντας πολλά φυτά και ζώα στο βάθος. Εκεί έχουμε και αγελάδες και συνεχίζουμε ίσια. Πάμε να χαθούμε στη φύση.